Ξεπερνούν τους 80 οι νεκροί από τις Ισραηλινές επιδρομές στη Γάζα. Η περιοχή Χαν Γιούνες θρηνεί το θάνατο 8 ατόμων μελών της ίδιας οικογένειας που δεν πρόλαβαν να εγκαταλείψουν το σπίτι τους για να γλιτώσουν. 5 από τα θύματα ήταν παιδιά. Άλλοι 8 άνθρωποι σκοτώθηκαν την ώρα που παρακολουθούσαν τον ημιτελικό του Μουντιάλ σε καφενείο της συνοικίας. Παιδιά, γυναίκες και ηλικιωμένοι, δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο χειρότερη καταπίεση. Δεν βλέπουν τι συμβαίνει εδώ. Η Αίγυπτος άνοιξε το συνοριακό πέρασμα της Ράφα για να δεχθεί Παλαιστινίους που έχουν τραυματιστεί κατά την Ισραηλινή επίθεση στη Γάζα. Τα γύρω νοσοκομεία είναι έτοιμα να περιθάλψουν όσους έχουν ανάγκη ιατρικής φροντίδας. Έπεσε ρουκέτα την ώρα που ήμασταν μέσα στο σπίτι. Πρώτα έριξαν προειδοποιητικά εκρηκτικά, αλλά από εκείνη τη στιγμή μέχρι την αεροπορική επιδρομή πέρασε μόλις ένα λεπτό. Δεν είχαμε αρκετό χρόνο να εκενώσουμε το σπίτι, αλλά ευτυχώς ο αδερφός μου θα γίνει μάλλον καλά. Το πρωί της 5ης μονάδες του Ισραηλινού πυροβολικού και τάγκ αναπτύχθηκαν στα σύνορα του Ισραήλ με τη λωρίδα της Γάζας. Υπολογίζεται πως τις τελευταίες 3 μέρες οι Ισραηλινοί έχουν επιτεθεί εναντίον 750 στόχων στη Γάζα. Η Χαμάς από την πλευρά της αντιδρά με ρήψεις ρουκετών.